Λοιπόν, να καλησπερίσουμε την Κική Τσουρουνάκη, μια εβδομαδιαία συνάντηση που κάνουμε κάθε Τρίτη για να μαθαίνουμε μυστικά, κόλπα και πολύτιμες συμβουλές και πληροφορίες για την ομορφιά και την υγεία μας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλώς μας ήρθες και αυτή τη βδομάδα. 15 μέρες έχουμε σήμερα βέβαια, αλλά είδαμε την επάξια αντεκαταστάτριά σου. Μια και χαρά. κόρη. Λοιπόν, θα μιλήσουμε για κάτι το οποίο το συζητάνε πάρα πολλές γυναίκες από πολλές και διαφορετικές γενιές, με συγκεκριμένες πληροφορίες. Είναι γιατί αυτό δεν έχει ηλικία. Ναι. Δεν έχει ηλικία και οι ανάγκες διαρκώς ανανεώνονται, οπότε πρέπει να υπάρχει συνεχής ενημέρωση. Ενυδάτωση προσώπου και σώματος. Ενυδάτωση προσώπου και σώματος μετά το καλοκαίρι, αυξημένες ανάγκες. Έχουμε στεγνώσεις στο δέρμα, τα νυχάκια, τα μαλλιά και το σώμα και όλο τέλος πάντων το σύστημα θέλει ένα γενικό ρεκτιφιέ. Να ξεκινήσουμε από τα βασικότερα. Την καθαριότητα του δέρματος. Με έναν καλό καθαρισμό. Εμείς κάναμε ένα καθαρισμό ο οποίος μας έβγαλε ασπροπρόσωπος για πολύ καιρό. Έγραψε. Λοιπόν, ένας καθαρισμός, παιδιά, είναι το πρώτο το οποίο θα πρέπει να προσέξει μία κυρία, ειδικά αυτή την εποχή. Ένα δέρμα, τέλος πάντων. Μην λέμε για κυρίες, γιατί όλοι έχουν ανάγκη, όσοι το θέλουν για τον εαυτό τους να το κάνουν. Καθαρό δέρμα σημαίνει αναπνέει σωστά, παίρνει προϊόντα σωστά. Υγεία, Μαρία. Λαμβάνει όλα τα συστατικά των κρεμών και γενικά ανταποκρίνεται σε όλες τις θεραπείες της αισθητικής. Εγώ να πω ότι επειδή έχω κάνει καθαρισμό σε πολλούς ανθρώπους και ειδικούς, ήταν ο πιο λεπτομερής και αυτός που κράτησε περισσότερη ώρα από όλους και είχε και το αντίστοιχο αποτέλεσμα. Κατάλαβες το πρόσωπό σου αναπνέει, γίνεται πιο απαλό, δηλαδή το άγγιζες και έλεγες δεν είναι δικό μου αυτό, δεν είναι η αφύπουργηση συνήθως, και το καταλάβαινες ότι άντεχε για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Την ταλαιπωρία. Ναι, και δεν το έδειχνε. Επιπλέον, εσείς που μακιγιάρεστε, και νομίζω ότι ο περισσότερος γυναικείος πληθυσμός μακιγιάρεται καθημερινά στη δουλειά του, στρώνει πολύ καλά το μακιγιάζ. Γιατί μια ξηρή και φυδατωμένη ασφυκτική επιδερμίδα σίγουρα δεν μπορεί να. Σπάει το μακιγιάζ. Δεν μπορεί να. Το καλύτερο καλά προϊόν δεν μπορεί να καθίσει καλά και να στρώσει τέλεια. Ωραία. Θέλεις να αρχίσουμε να βλέπουμε φωτογραφίες και να μας εξηγείς βήμα-βήμα τι μπορεί να κάνει ο καθένας? Να πούμε πρώτα απ' όλα ότι ο καθαρισμός γίνεται στα εργαστήρια αισθητικής, στα δικά μας. Είναι μια διαδικασία 2 ωρών και ξεκινάμε με τον ατμό για να γίνει διάνοιξη στους πόρους. Στη συνέχεια κάνουμε εξαγωγή σμίγματος, κάνουμε απολύμανση. Μπορούμε να αλλάζουμε τις φωτογραφίες εμείς στο μεταξύ? Ναι, βέβαια. Ωραία, ας προχωρήσουμε στην επόμενη. Εδώ λοιπόν δείχνουμε τον ατμό, αφήνουμε 20 λεπτά για να μαλακώσει το δέρμα. Πολλές φορές μπορεί να χρειαστεί και δεύτερη φορά να βάλουμε, γιατί κατά τη διάρκεια της διάνοιξης οι πόροι κλείνουν και για να μην είναι πόδινο και για να μην έχουμε και κανένα ρεθισμό, το ξαναβάζουμε. Ωραία. Πάμε στην επόμενη παιδιά. Εξαγωγή σμίγματος, κλασικά, σχολαστικά, φυσικά με προστασία, με τα γάντια μας. Εκεί θέλει λίγο νεφρά να σας πω. Τηρούνται όλοι οι όροι υγιεινής, όταν κάνεις τακτικά καθαρισμό δεν είναι πόδινο. Όχι. Απαλό χεράκι. Και αυτό που όλοι το αποφεύγουν και το πάνε πιο πέρα και πιο πέρα, γιατί λέει πονάει, τότε θα πονέσουν περισσότερο. Και εκτός αυτού, ο καθαρισμός μπορεί να είναι μια πολύ καλή θεραπεία και είναι η αρχή, η αλφαβήτα της αισθητικής, όπως συνηθίζω εγώ να λέω, αλλά είναι και μια δοκιμασία όταν είναι πάρα πολύ έντονο, δηλαδή έχει μαζευτεί πάρα πολύ σμίγμα και πρέπει να πιέσουμε πάρα πολύ ώρα και χωρίς να πονέσει δεν γίνεται. Πάμε στην επόμενη. Απαλά όμως, μπορούμε να το κάνουμε και σε δεύτερο χρόνο. Ωραία, πάμε εδώ. Απολύμανση, βασικό, γι' αυτό και επιλέγουμε εργαστήρια αισθητικής που τηρούν όλους τους όρους υγιεινής. Ένας καθαρισμός μπορεί να φαίνεται κάτι πάρα πολύ απλό, κάτι πολύ συνηθισμένο, το γνωρίζει όλος ο γυναικείος πληθυσμός και ο ανδρικός φυσικά, αλλά θα πρέπει να δίνουμε την δέουσα προσοχή στο πού θα το κάνουμε. Κάτω από συνθήκες υγιεινής, πάντα. Μάλιστα.
Ας προχωρήσουμε και στην επόμενη. Εδώ μασκούλα ανάλογα με τις ανάγκες του δέρματος, αλλά πάντα καλμαντική. Συνήθως μετά την εξαγωγή του σμίγματος θέλουμε να ηρεμήσουμε το πρόσωπο και να του δώσουμε φυσικά ενυδατικά συστατικά και σύσφυξη. Οπότε αυτή η μάσκα σφίγγει, τεντώνει και δίνει ένα πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Ωραία, πάμε και στην επόμενη φωτογραφία. Εδώ λοιπόν τώρα γίνεται κάτι άλλο. Εδώ είμαστε προς το τέλος, βάζουμε τον ορό μας, γιατί πάντα αυτό το προϊόν θα πρέπει όλες οι κυρίες να το εκτιμούν. Συγγνώμη, συγχωρέστε με που λέω συνέχεια για τις κυρίες, αλλά... Είναι και για τους κύριους κι όμως. Ειδικά για τους νέους άντρες είναι κάτι που το δοκιμάζουν πάρα πολύ. Είναι ορός. Ορός, ένα προϊόν το οποίο πολλοί το παραλείπουν, όμως είναι τόσο σημαντικό. Γιατί είναι μικρομοριακό και απορροφάται εύκολα από την επιδερμίδα και μας δίνει πραγματικά την ενυδάτωση. Επίσης είναι εμπλουτισμένο με βιταμίνες, ιαλουρονικό και άλλους καλμαντικά στοιχεία τέλος πάντων που δίνουν ζωντάνια και σφριγιλότητα στην επιδερμίδα και βασικά το ηρεμούνε. Και μετά στην κρεμούλα μας οπωσδήποτε με το αντιλιακό μας αν είναι μέρα και τελειώνει η περιποίηση. Ξαναλέμε, είναι μια θεραπεία 2 ωρών. Δεν κάνουμε εκπτώσεις αυτό γιατί χρειάζεται και το μασάζ ενδιάμεσα να χαλαρώσει. Χρειάζεται, οπότε ο καθένας και η καθεμία νομίζω κάθεται προκειμένου να αισθανθεί. Δεν είναι και μια διαδικασία που την κάνει συνεχώς, κάθε 6 μήνες, κάθε μια φορά το χρόνο, κάπου εκεί αυτό την κάνει τακτικά. Ανάλογα με το δέρμα, Μαρία, εσύ το ξέρεις μπορεί να είναι δέρμα το οποίο θέλει στο δίμηνο, μπορεί να θέλει όμως και στο χρόνο. Συχνότερα. Αυτό και πάλι το αφήνουμε στους ειδικούς. Δεν θα ακούμε τι κάνει η γειτόνισσα ή η κουμπάρα ή οι φίλοι μας. Άλλο είναι το δικό μας δέρμα, άλλες οι ανάγκες. Και να ξεκαθαρίσουμε πάνω σε αυτό το σημείο ότι η ενυδάτωση που έρχεται μετά από έναν καλό καθαρισμό για να μπορεί να εισχωρήσει σωστά και το προϊόν και να προσφέρει πραγματική ενυδάτωση δεν έχει ηλικία. Όχι. Δεν έχει να κάνει με το αν έχουμε ρητίδες, με το αν έχουμε ανάγκες για αντιγύρανση ή οτιδήποτε. Όλες οι ηλικίες έχουν ανάγκη ενυδάτωσης και όλα τα φύλλα. Συχνά ακούς στο εργαστήριο την εξής. Ευχαριστώ πολύ. Την εξής παρατήρηση. Έχω λιπαρό δέρμα, δεν χρειάζομαι καθαρισμό. Καμία σχέση λιπαρότητα με την αφυδάτωση. Μπορεί να είναι λιπαρό δέρμα, ασφυκτικό, το οποίο όμως χρειάζεται και να του πραγματικά. Ναι, του λείπει νερό. Άλλωστε, μην ξεχνάμε ότι το 70% του ανθρώπινου οργανισμού αποτελείται από νερό και είναι ένας πολύτιμος σύμμαχος. Ωραία, ας προχωρήσουμε. Πήγαμε από ό,τι είδα στην εικόνα μας, πήγαμε στην ενυδάτωση του σώματος. Γιατί είπαμε ότι το φθινόπωρο χρειαζόμαστε, εκτός από το πρόσωπο, και το δέρμα του σώματος και τα νύχια και τα μαλλιά. Έχουν υποστεί και αυτά την ίδια αφυδάτωση. Σοκολατοθεραπεία είδαμε λοιπόν. Ξανά, το βλέπουμε. Είναι μια λιχουδιά που θα θέλαμε να το έχουμε παντού. Έχει η σοκολάτα αντιοξειδωτικές ιδιότητες, μπαίνει και στο πρόσωπο, προσφέρει πολύ... βάζει στο πρόσωπο και αυτή κάνει έτσι. Ναι. Πολύ ωραία αίσθηση. Αίσθηση σοκολάτας. Δηλαδή, ψυχολογικά και μηχανικά και μόνο όταν αισθάνεσαι ότι φροντίζεις το σώμα σου. Αλλά αφήνει παιδιά ένα δέρμα μεταξένιο. Αφήνει πάρα πολύ ενδεδομένο. Στα συγκεκριμένα συστατικά Ναι, πολυφενόλες που βοηθάνε στην ενυδάτωση του δέρματος και γενικά το ζωντανεύουν. Μάλιστα, ας προχωρήσουμε στην επόμενη. Είμαστε λίγο αριθμοί. Προχωράμε και στην επόμενη φωτογραφία. Μπορούμε να συνεχίσουμε και να πούμε ότι για ενυδάτωση επίσης υπάρχουν πάρα πολλές θεραπείες, βιταμίνες. Βιταμίνη C, ας πούμε, αυτή την εποχή είναι πάρα πολύ καλή γιατί είναι αντιοξειδωτική. Επίσης μας δίνει λεύκανση και εκχύλισμα από ρόδι που τελευταία στην κοσμετολογία κάνει θράψη και φυσικά το ιαλουρονικό. Το ιαλουρονικό είτε σε προϊόντα τα οποία είναι εξωτερικής χρήσης, είτε με μηχάνημα τα οποία μπορούμε να τα διεισδύσουμε, να εισχωρήσουν περισσότερο στο δέρμα. Τα προϊόντα που πρέπει να χρησιμοποιούνται για την ενυδάτωση διαφέρουν ανά ηλικία. Δηλαδή, άλλο προϊόν θα χρησιμοποιήσουμε για την ενυδάτωση μιας 25χρονης, άλλο μιας 35χρονης και άλλο από 40 και πάνω. Ναι, διαφέρουν αν θεωρήσουμε ότι οι φθορές που έχουν γίνει είναι φυσιολογικές. Δηλαδή,
Η 25χρονη έχει την αφυδάτωση για τα 25 της και η 35χρονη για τα 35 της. Όχι, μπορεί να δούμε ας πούμε ένα δέρμα 50 ετών και να μοιάζει 35. Μην σας φαίνεται παράξενο. Όχι. Είναι δουλεμένα δέρματα τα οποία έχουν συχνά κάνει πολλά πράγματα και βλέπουμε επίσης πολύ αφημένα, ταλαιπωρημένα, ειδικά αυτοί που εκτίθενται στον ήλιο χωρίς προστασία, τα οποία μπορεί να είναι 30 και να φαίνεται, αν το απομονώσεις το δέρμα, έτσι, όχι το πρόσωπο όλο, το δέρμα του μόνο, να φαίνεται 45 και 50. Αυτό είναι αναστρέψιμο αν φροντίσουμε σωστά να κάνουμε όχι μόνο αυτά και φυσικά στο σπίτι. Να πούμε γιατί σύμμαχος της αισθητικού είναι η ίδια η κυρία. Δηλαδή ο ίδιος ο εαυτός της. Χρειάζεται σχολαστική περιποίηση, καθημερινή, όχι φοβερά πράγματα. Τα απαραίτητα τα οποία τα βγάζουν εσείς. Αλλά μην κοιμάστε με το μακιγιάζ, βρε. Και μην πνίγετε αυτή τη φανούλα που σας λέει μέσα. Μην κάνετε το τέλειο μακιγιάζ στα μάτια με eyeliner και μετά μου λέτε το έχω από χθες, λέει, είδες τι ωραίο που είναι σήμερα. Λέω Παναγιά μου και Χριστέ. Τον κύκλο να δεις τι να κάνεις. Πόσο να σας κρατήσει, πόσο πια και αυτά τα γονίδια να κρατήσουν και να σας στηρίξουν. Μην τις μαλώνεις τώρα. Μπορεί να είναι. Δεν πρέπει ποτέ να κοιμόμαστε με βαμμένα μάτια, ειδικά. Ποτέ. Συμφωνώ, αλλά τυχαίνει. Και ποτέ, Παντελή, να μην καταλήγουμε στις εύκολες λύσεις του τύπου μαντιλάκι. Περνάμε τσακ. Όχι, μαντιλάκια. Καταστρέφουν το δέρμα. Αυτά μόνο. Τα ξέρω, αλλά δεν είναι. Δεν τα κάνεις ποτέ. Εσύ δεν τα κάνεις. Εγώ το έκανα μια φορά μόνο και της το είχα πει ότι δεν μου αρέσουν. Που έπρεπε να βγω κατευθείαν ραντεβού. Έχουν πολύ νόημα και τέλος πάντων καταστρέφουν την επιδερμίδα. Είναι μία μόνο γρήγορη λύση για μια εκδρομή, για μια στιγμή τέλος πάντων στο αυτοκίνητο. Ή όταν έχεις αλλεργία και πρέπει να ξεβάψεις επειγόντως τα μάτια σου. Ναι. Να περάσουμε να δούμε και λίγο μασάζ, να μας πεις πώς μπορούν κάποιες φίλες ή κάποιοι φίλοι να βάλουν θεραπείες με μασάζ στο σώμα τους. Όχι. Να βάλουμε, ναι. Μασάζ, ωραία. Αυτό είναι μια έξτρα ενυδατική θεραπεία. Έξτρα. Τα πουγκιά είναι γεμάτα με βότανα. Πολύ απολεπιστική επίσης. Ξεκινάμε με μια απολέπιση πιο πριν, με ένα peeling και στη συνέχεια με αυτό κάνουμε μασάζ. Είναι ζεστά, τα ζεσταίνουμε σε μπεν μαρί και αυτά αναδίδουν το άρωμά τους προσφέροντας τις ευεργετικές τους ιδιότητες. Δηλαδή τα βότανα έχουν όλα ευεργετικές ιδιότητες για το δέρμα. Χαλαρώνουνε, ενυδατώνουνε και χρησιμοποιούμε και διάφορα λαδάκια. Ωραία. Ας περάσουμε στην επόμενη για να συνεχίσουμε. Με αυτόν τον τρόπο γίνεται μια βαθιά ενυδάτωση στο δέρμα του σώματος. Άλλη πολύ αγαπημένη θεραπεία. Άλλη πολύ αγαπημένη θεραπεία. Πολυτελής φαίνεται αυτή. Δεν είναι. Όχι και πολύ, εντάξει. Σαν χρυσάφι μοιάζει. Σαν χρυσάφι μοιάζει, 24 καρατίων. Φύλλο χρυσού είναι, το οποίο απλώνουμε στο δέρμα και φυσικά με τον ατμό ρευστοποιείται, κάνουμε μασάζ, εισχωρεί μέσα και αυτό επίσης προσφέρει ενέργεια και ενυδάτωση, βαθιά ενυδάτωση στο δέρμα. Μάλιστα. Είναι και η ιδιαίτερη θεραπεία που μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε και κατ' επανάληψη για μια ολοκληρωμένη θεραπεία σε πιο ώριμες επιδερμίδες. Αλλά είναι και θεραπεία ενυδάτωσης. Πιο απαιτητική για κάποια ρεβεγιόν, λέω εγώ, ή μια κοινωνική εκδήλωση. Κάνει και σύσφυξη αυτή η θεραπεία. Ναι, γιατί έχει και μια μάσκα κρυομάσκα, η οποία σφίγγει, η οποία επίσης έχει ψήγματα χρυσού. Μάλιστα. Πάμε να δούμε και την επόμενη, να δούμε τι ακόμα θα μπορούσατε να επιλέξετε. Αγαπώ. Το ιαλουρονικό. Το ιαλουρονικό, εμπλουτισμένο με ροδοπέταλα. Να τονίσουμε ότι το νερό είναι το βασικό συστατικό της επιδερμίδας και αυτό που πρέπει να δώσουμε σημασία στο πόσο επίσης πίνουμε. Γιατί δεν είναι μόνο ότι βάζουμε απ' έξω στην επιδερμίδα, αλλά είναι και αυτό που λαμβάνουμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Φαίνονται τα δέρματα που δεν πίνουν νερό, που καπνίζουν και εκτίθενται στον ήλιο χωρίς προστασία. Εδώ λοιπόν έχουμε ιαλουρονικό, που είπαμε είναι μία μάσκα εξωτερικής χρήσης, βοηθάει και ενυδατώνει το δέρμα και επίσης συσφίγγει. Να πούμε δύο λόγια περισσότερο για το ιαλουρονικό, να το κατανοήσουμε περισσότερο. Λοιπόν, είναι
Η υγρασία, ό,τι πολύτιμο μπορεί να έχει μια επιδερμίδα. Προϊόν. Είναι φυσικό προϊόν το οποίο βρίσκεται μέσα στον συνδετικό ιστό και με την πάροδο των ετών αυτό αφομοιώνεται από τον οργανισμό και φεύγει. Για να σας δώσω να καταλάβετε, στα 60 μας έχουμε μόνο το 10%. Και ξεκινάμε από τα 20, σιγά σιγά να φθήνει. Ανάλογα με το τρόπο ζωής της κάθε μιας μας, συμπεριφέρεται και αυτό. Πώς μπορούμε να κρατήσουμε το ιαλουρονικό μας οξύ στη θέση του? Δεν μπορείς, Μαρία. Δεν μπορούμε ακριβώς να το κρατήσουμε. Δεν υπάρχει φύση, όλα μέσα στο μυαλό μας είναι. Ναι, δεν μπορούμε ακριβώς να το κρατήσουμε, μπορούμε όμως να το συμπληρώσουμε. Το μαγγί. Εξωτερικά με τις θεραπείες που είδαμε, ναι, να προσφέρουμε υγρασία στο δέρμα με προϊόντα ιαλουρονικού, τα οποία είναι τα πλέον αφομοιώσιμα. Είναι ένα τελευταίο επίτευγμα της κοσμετολογίας, το οποίο πραγματικά κάνει θαύματα. Και επίσης υπάρχουν και τρόποι να το βάλουμε εσωτερικά και να το αναπληρώσουμε. Σε ενέσιμη μορφή, είτε σε ενέσιμη μορφή τοπικά, είτε σε επισυνόλου δέρματος που γίνεται με μηχανήματα αισθητικής. Για πιο δυνατή διείσδυση. Για πιο δυνατή